Αυτή είναι η Άλμα. Η Άλμα τα κάνει παντού. Hello people! Γενικά δεν κάνω τέτοιου είδους βίντεο γιατί το κάνουν πάρα πολλοί YouTubers και το κάνουν και καλύτερα από μένα, οπότε προτιμώ να κάνω άλλου είδους βίντεο. Αλλά πήδησα και έπρεπε οπωσδήποτε να κάνω video reaction στο βίντεο που θα παρακολουθήσουμε στη συνέχεια. Οπότε προετοιμαστείτε για τις φοβερές μου αντιδράσεις. Let's go! Gamer και σήμερα θα σας μιλήσω για το πώς να πάρετε πολλά views στο YouTube. Από την αρχή που ξεκινάει το βίντεο σε κάνει να ρωτιέσαι τι συμβαίνει με τον τύπο. Δυστυχώς μου λύνεται η απορία στη συνέχεια. Πώς προωθείς τα βίντεο σου για να πάρεις περισσότερα views. Πες μου παλικάρι μου, όπως ένα περίμενα. Πες μου. Νούμερο 1. Να κάνετε καλά βίντεο. Αν κάνεις καλά βίντεο, από μόνο τους προωθούνται. Όταν θα το δει κάποιος θα το στείλει στο φίλο του και ούτω καθεξής. Νούμερο 1. Να κάνετε καλά βίντεο. Έτσι θα έχετε καλά βίντεο και θα κάνετε καλά βίντεο και ούτω καθεξής. Αλλά υπάρχουν και καλά βίντεο που δεν τα έχει δει πολλοί κόσμος όσο θα έπρεπε. Αλλά δεν τα βλέπει και πολλοί κόσμος, αλλά εσείς θα πάρετε πολλά views. Σε γενικές γραμμές, αν ανεβάσεις κάτι αξιόπιστο θα το δει κόσμος. Γεμίζεις την ψυχολογία μου με ψέματα αυτή τη στιγμή. Εντάξει, παρακάτω. Νούμερο 2. Subscribers. Το να έχεις πολλούς subscribers στο κανάλι σου βοηθάει να ανεβούν τα views. Και έλεγα ρε φίλε, τι κάνω λάθος και δεν έχω subscribers ρε φίλε. Αυτό περίμενα να μου πει ότι πρέπει να πάρω subscribers. Αφού πολλά subs ίσον πολλά views, τέχνη. Επειδή οι subscribers βλέπουν τα καινούργια βίντεο σου και επειδή μπορούν να δουν τα παλιά σου βίντεο. Αλήθεια? Πάντα υπάρχει κοινό για τα βίντεο σας. Όχι. Δεν υπάρχει. Νούμερο 3. Social media. Τι? Social media. Ποια? Social media. Ποια? Social media. Social media. Social media. Facebook και Twitter. Γιατί τα μόνα social media είναι το Facebook και το Twitter. Τα υπόλοιπα δεν είναι. Και τα ξεκαθαρίζουμε. Τα social media είναι το Facebook και το Twitter. Τα υπόλοιπα είναι social media. Και μέσα από αυτά τα μέσα μπορείτε να χτίσετε το κοινό σας. Και μέσα από αυτά τα μέσα, και έξω από αυτά τα έξω, και δίπλα από αυτά τα δίπλα μαλάχη. Social media είναι αυτά. Δεν ξέρεις που θα σπάνε. Νούμερο 4. Όταν ένα βίντεο το ανεβάσει ένα blog και ένα site, ανάλογα με την επισκεψιμότητά του που έχει αυτό το blog ή το site μπορεί να σου φέρει πολλά views. Όταν κάτι γίνεται viral σημαίνει ότι ανεβαίνει σε πάρα πολλά blogs. Μάθαμε και τι σημαίνει viral. Ανεβαίνει σε blogs. Αυτό δεν γίνεται, ξέρω εγώ, γνωστό. Απλά ανεβαίνει σε blogs. Αν ανέβει σε blogs είναι viral. Πάντα. Νούμερο 5. Να έχετε ενεργή παρουσία στο community. Πού να έχουμε ενεργή παρουσία, καμάρι μου? Στο community. Αυτό τώρα τι είναι? Ναι. Τι είναι το community, καμάρι μου? Τι είναι? Εντάξει ρε φίλε, δεν σου λέω να έχεις και proficiency, αλλά πες το κοινότητα άμα δεν ξέρεις αγγλικά. Community. Να απαντάτε στα σχόλια από το κοινό σας και να απαντάτε φιλικά. Αυτό ήταν σου πάντα για μένα, έτσι. Εγώ πάντα απαντάω φιλικά στα σχόλια. Πάντα απαντάω φιλικά στα σχόλια. Και νούμερο 6 και τελευταίο. Πληρωμένα views. Υπάρχουν άπειροι τρόποι για να πληρώσεις και να πάρεις views. Έχεις κανάλι στο YouTube. Πληρώνεις για... Συνέχισε. Άστο, τίποτα. Συνέχισε. Μπορεί να είναι αληθινά views, αλλά δεν θα κερδίσετε τίποτα. Ούτε subscribe ούτε τίποτα. Μόνο views είναι. Άμα είναι να μην κερδίσουμε ούτε subscribe ούτε τίποτα, εντάξει, δεν πληρώνουμε. Αλλιώς πληρώνουμε ρε φίλε. Άκου εκεί, πληρώμενα views. Γι' αυτό. Έλα να σου πω. Με 5 ευρώ θα μου κάνεις 10 views. Ωραία. Περιμένω. Μην και κάνω refresh και δεν έχω. Συνέχισε. Γεια σας, ευχαριστώ που είδατε το βίντεο. Άμα σας άρεσε κάντε like, subscribe, comment και share. Γεια σας.
Το γεγονός ότι τα διαβάζει, το ξεπερνάμε. Το γεγονός ότι διαβάζει ακόμα και το γεια σας, ευχαριστώ που είδατε το βίντεο, κάτι σημαίνει αυτό. Δυσλεξία, δεν ξέρω. Ρε φίλε, πραγματικά είναι τόσο δύσκολο να κάτσεις απέναντι από την κάμερα και να πεις αυτά τα 3 πράγματα που είπες απ' έξω. Πρέπει να έχεις βάλει από κάτω ένα χαρτί που να τα έχεις γράψει και να αρχίσεις και να διαβάζεις τι έχεις γράψει. Εγώ γι' αυτό νευριάζομαι όλα τα 12χρονα που κάθονται και κάνουν βίντεο στο YouTube. Ευχαριστώ που είδατε το βίντεο μου. Κάντε like, share στο Facebook, subscribe στο κανάλι. Αυτά. Κάντε like. Κάντε subscribe. Φιλούμπες!